β' τάξη στον τομέα πληροφορικής. Τα παιδιά της β' τάξης στον τομέα πληροφορικής ασχοληθήκαμε. Κάστε. Τα παιδιά της β' τάξης στον τομέα πληροφορικής ασχοληθήκαμε με την ερευνητική εργασία σχετικά με τα τελευταία γενιά εφαρμογών διαδικτύου, τις εφαρμογές Web 2. Ο όρος Web 2 χρησιμοποιείται για να περιγράψει τη δεύτερη γενιά υπηρεσιών διαδικτύου που εστιάζει στη δυνατότητα των χρηστών να διαμοιράζονται πληροφορίες και να συνεργάζονται online. Παρέχουν τη δυνατότητα να δημιουργήσουν διαδραστικές παρουσιάσεις που μπορούν με ευχάριστο τρόπο να μας κεντρήσουν το ενδιαφέρον. Έτσι μπορούμε να ασχοληθούμε και να εμβαθύνουμε λίγο περισσότερο και σε θεωρητικά